Η σέντρα στο πρώτο δοκάρι, πέρασε η μπάλα, κατέληξε στα δίχτυα. Απευθείας εκτέλεση φάουλ από τον Λεωνάρντο και 1-0 για την ΑΕΚ. Με το πρώτο γκολ του Λεωνάρντο. Εδώ και πάλι χαμηλά η σέντρα, η μπάλα έχει βρει σε αμυντικό της Μαγιόρκα και έχει καταλήξει στα δίχτυα. Ουσιαστικά αυτό γκολ είναι, αν βλέπω καλά, το Μάριο Σουάρεθ. Πάμε στον Γιάννη Κιφωνίδη, στον πάγκο της ΑΕΚ. Όπως καταλαβαίνετε, στο Ζέφελντ. Λάθος εδώ γύρισμα, επικίνδυνα ο Αντούριθ, κλέβει την μπάλα, πέφτει στο έδαφος, πέναλτι, καθώς ανατράπηκε από τον ειδικό κόκκινη κάρτα. Αφού είναι λογικά σε θέση για γκολ εδώ ο Αντούριθ. Ανοίγει την μπάλα, πέφτει στα πόδια του Σάχα, πέναλτι που σφυρίζει ο Γιαννόπουλος. Στο ξεκίνημα του δευτέρου μέρους η Μαγιόρκα έχει τη μεγάλη ευκαιρία να φέρει το μάτς στα ίσια. Αν βλέπουμε για μικρόν πρώτη φάση. Ο Μαρτί απέναντι στον Σάχα, ο έμπειρος μέσος της Μαγιόρκας. Το 48 αποκρούει ο Σάχα, ο Μαρτί παίρνει το rebound, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Ο οποίος ήταν πιο κοντά στην μπάλα βέβαια οποιονδήποτε άλλον. Και σε κενή πια εστία με τον Σάχα εξουδερωμένο τελειώνει τη φάση για να γράψει έτσι το 1-1. Πάμε στο Γιάννη Κοντούσκα. Δέχθηκε τον γκολ ο Σάχα, αλλά πήρε και τα εγκόμια από τον Γρηγόριο Μανθάνο. Λέει πολύ καλή απόκριση. Το θέμα είναι ότι πήγε τον γκολ. Η πάσα για τον Αντούριθ που κάνει καλό κοντρόλ, κάνει και το πλασέ. Η Μαγιόρκα γυρίζει το παιχνίδι. Δώσει τη θέση του στον Κουτρομάνο και έδωσε το περιβραχιόνιο. Προσπαθώ να δω που πήγε στο Ζεράλντο Άλβες, που θα είναι αρχηγός της ομάδας από εδώ και πέρα, και θα μπαίνει ο Κουτρομάνος και νομίζω ο Λαγός θα πάρει τη θέση του Ήλιε Ορντάκε. Έτσι ακριβώς. Βλέπουμε στο μεταξύ σε replay τη φάση του γκολ. Ωραίο πλασέ από τον πάτησε και βρήκε τον Τεχέρα. Κάτσε την μπάλα ο νεαρός εντός αμοσκού χώρου. Πάσα για τον Βίκτορ. Είσοδος του Βίκτορ, όπως είπαμε και νωρίτερα, καθοριστική στην αγωνιστική ανάκαμψη της Μαγιόρκα στο δεύτερο μέρος. Σουτ του Αντούριθ, αποκρούει ο Σάχα, δεν μπορεί να συγκρατήσει την μπάλα. Το rebound πηγαίνει στον Βίκτορ, δεν υπήρξε. Και πάλι φάση, δεν υπάρχει offside. Στον Βίκτορ έγινε το σουτ από τον Αντούριθ, απέκτησε ο Σάχα, δεν μπορεί να συγκρατήσει την μπάλα. Και εκεί ήταν μόνος ο Βίκτορ για να τελειώσει τη φάση και σε κενή εστία να γράψει το 1-3. Αντούριθ και Βίκτορ, οι δύο παίκτες που έκαναν τη διαφορά στο δεύτερο μήχρονο για τη Μαγιόρκα, δημιουργώντας πολλά προβλήματα στην άμυνα της ΑΕΚ. Κλειδώνουν εδώ τη νίκη για την ισπανική ομάδα.